Θα μας ντροπιάσεις. Σε παρακαλώ, μην έρθεις. Αυτό μου είπε ο γιος μου στο τηλέφωνο χωρίς δισταγμό, σαν να του ζητούσα να παρευρεθεί σε μία εκδήλωση ενός ξένου. Όχι στην αποφοίτηση του ίδιου του εγγονού μου. Καθόμουν εκεί κρατώντας το τηλέφωνο, κοιτάζοντας τον τοίχο σαν κάτι να είχε σπάσει. Όχι δυνατά, αλλά εντελώς. Το δωμάτιο ήταν ήσυχο. Τα χέρια μου ήταν ακουμπισμένα στα πόδια μου και μπορούσα να δω τις φλέβες πιο καθαρά από ποτέ. Μπλε, σαν γραμμές σε έναν παλιό χάρτη από αυτούς που δεν τυπώνουν πια. Περίμενα με ανυπομονησία εκείνη την ημέρα για εβδομάδες. Είχα αγοράσει ακόμα και ένα καινούριο φόρεμα. Μπλε ναυτικό, απλό. Το είχα διαλέξει γιατί φαινόταν καθαρό και ειλικρινές. Σκέφτηκα ότι έλεγε «Ξέρω ότι δεν είμαι φανταχτερό, αλλά ήρθα με υπερηφάνεια». Ανταυτού κάθισα στην καρέκλα μου για πολλή ώρα, ενώ τα λόγια του αντιχούσαν στο κεφάλι μου. «Θα μας ντροπιάσεις», δεν είπε ότι δεν ήμουν ευπρόσδεκτη. Αυτό θα ήταν πολύ ειλικρινές. Το έθεσε ως ανησυχία για την ατμόσφαιρα για τους καλεσμένους. «Είναι μεγάλος χώρος, μαμά. Θα είναι εκεί καθηγητές, άνθρωποι από τη δουλειά της Τζένα. Θα νιώθεις πιο άνετα στο σπίτι, ειλικρινά». Άνετα. Ποτέ δεν ένιωσα άνετα. Όχι όταν καθάριζα γραφεία τη νύχτα και ετοίμαζα τα σχολικά γεύματα στις 5 το πρωί. Όχι όταν δούλευα 3 βάρδιες στο φούρνο τα Χριστούγεννα για να μπορέσει να αγοράσει καινούρια παπούτσια. Όχι όταν εγκατέλειψα το σπίτι με τον κήπο επειδή αυτός και η Τζένα ήθελαν να ξεκινήσουν σωστά και εγώ τυχαία είχα αποταμιεύσεις. Αλλά δεν είπα τίποτα από όλα αυτά. Απλά είπα «Εντάξει». Αυτό ήταν 2 μέρες πριν την αποφοίτηση. Την επόμενη μέρα πέρασα καθαρίζοντας το σπίτι σαν να είχε περάσει καταιγίδα. Έτριψα τα σοβατεπί, γυάλισα τις πόρτες και τα πόμολα. Έπλυνα τις κουρτίνες. Όλα για να μείνω σε κίνηση. Όλα για να μην κλάψω. Τότε, το πρωί της τελετής, έβγαλα το ναυτικό φόρεμα και το σιδέρωσα. Χτένισα τα γκρίζα μαλλιά μου, τα έβαλα πίσω όπως συνήθιζα όταν δούλευα. Χωρίς μακιγιάζ, χωρίς άρωμα, μόνο εγώ. Και έφυγα από το σπίτι. Το πανεπιστήμιο ήταν στην άλλη άκρη της πόλης, ένα κτίριο στο οποίο τον είχα βοηθήσει να μπει πριν από χρόνια όταν ακόμα δεν ήταν σίγουρος αν ανήκε εκεί. Θυμήθηκα πώς με κράτησε από το χέρι εκείνη την ημέρα, πώς του είπα «Είσαι έξυπνος, Σαμ. Κέρδισες τη θέση σου». Το πίστευα. Ακόμα το πιστεύω. Αυτό που δεν περίμενα ήταν ότι η θέση που κέρδισε θα μου φαινόταν μία μέρα υπερβολικά καλή για μένα. Πάρκαρα 3 τετράγωνα μακριά. Δεν ήθελα να ρισκάρω να δει κανείς το παλιό μου αυτοκίνητο. Γκρίνιαζε όταν γύριζα το τιμόνι πολύ απότομα. Περπατούσα αργά, με τα γόνατά μου να διαμαρτύρονται σε κάθε βήμα. Αλλά έφτασα. Στάθηκα κοντά στην άκρη της αυλής, όπου είχαν μαζευτεί οι καλεσμένοι. Γέλια, κοστούμια, φορέματα. Η Τζένα χαιρετούσε κάποιον με τα κούνια πολύ ψηλά για εκείνο το πεζοδρόμιο. Ο Σαμ ήταν δίπλα της, με υπερήφανο ύφος. Δεν τους πλησίασα, περίμενα μέχρι να μπουν όλοι μέσα, ακολούθησα το ρεύμα των ανθρώπων και βρήκα μια θέση στην τελευταία σειρά του αμφιθεάτρου. Κανείς δεν με πρόσεξε. Δεν περίμενα να με προσέξουν. Μίλησε ο πρίτανης. Μετά ο αριστούχος. Στη συνέχεια, σειρά με σειρά, οι φοιτητές σηκώθηκαν και διέσχισαν τη σκηνή. Έψαξα το πρόσωπό του. Ήταν κοντά στο τέλος. Ψηλός, κομψός, με εκείνο το ευγενικό χαμόγελο που είχα δει σε τόσες πολλές φωτογραφίες του. Ανέφεραν το όνομά του και η αίθουσα γέμισε από χειροκροτήματα. Χειροκρότησα μια φορά σιωπηλά και τότε συνέβη κάτι παράξενο. Γύρισε με το δίπλωμα στο χέρι και έψαξε με τα μάτια του το πλήθος. Και για 1 δευτερόλεπτο νόμιζα ότι με είδε. Μόνο για μια στιγμή. Μετά το βλέμμα του μετακινήθηκε. Ίσως δεν έψαχνε εμένα. Ίσως έψαχνε τους γονείς της Τζένα ή κάποιον από την εταιρεία. Έμεινα καθισμένη μέχρι που η αίθουσα άρχισε να αδειάζει. Μετά σηκώθηκα και βγήκα έξω. Με το ίδιο άκαμπτο βάδισμα, την ίδια αργή αναπνοή. Ο ήλιος είχε χαμηλώσει τώρα, βάφοντας τα πάντα χρυσά, σαν να ήθελε να μαλακώσει την αλήθεια.
Έφτασα στο αυτοκίνητό μου, κάθισα πίσω από το τιμόνι και άφησα τα χέρια μου να τρέμουν για 1 λεπτό. Τότε έβαλα το χέρι μου στην τσάντα μου και έβγαλα την κάρτα που είχα φέρει, αυτή με το μικρό τσεκ μέσα. Την έσκισα στη μέση και οδήγησα προς το σπίτι. Δεν ήτανε πάντα έτσι. Όταν ο Σαμ ήταν μικρός, είχε την πιο ευγενική καρδιά. Στα 5 του, συνήθιζε να μπαίνει κρυφά στο κρεβάτι μου στη μέση της νύχτας, μόνο και μόνο για να με αγκαλιάσει. «Είδα ένα κακό όνειρο, μαμά». Αυτό έλεγε, πιέζοντας το πρόσωπό του στην πλάτη μου. Πάντα με φώναζε μαμά όταν ήταν φοβισμένος ή κουρασμένος. Θυμάμαι μια φορά όταν ήταν 9 χρονών που γύρισε στο σπίτι κλαίγοντας επειδή ένα αγόρι στο σχολείο είπε ότι τα παπούτσια του φαίνονταν φθηνά. Τα είχα αγοράσει σε έκπτωση από το κατάστημα σιδηρικών. Εκείνη τη χρονιά τα χρήματα ήταν λίγα. Το φούρνο δεν πήγαινε καλά και το παλιό Dodge χρειαζόταν καινούριο κυβότιο ταχυτήτων, αλλά εγώ τα είχα τυλίξει σε φωτεινό χαρτί και του είχα πει ότι ήταν ανθεκτικά σαν μπότες εργοταξίου, όπως αυτές που φορούσε ο πατέρας του. «Δεν με νοιάζει αν δεν είναι ωραία», μου είπε αργότερα εκείνο το βράδυ, καθισμένος στον πάγκο της κουζίνας με ένα ποτήρι γάλα. «Θέλω μόνο να είσαι περήφανη για μένα». Του είπα ότι ήμουν περήφανη κάθε μέρα. Όταν πέθανε ο πατέρας του, ο Σαμ ήταν μόνο 11 ετών. Νόμιζα ότι ο κόσμος θα χωριζόταν στα 2 από τον πόνο, αλλά δεν συνέβη αυτό. Απλώς έγινε πιο ήσυχος. Επέστρεψα στη δουλειά το επόμενο πρωί. Πρωινή βάρδια στο φούρνο, μετά νυχτερινή βάρδια, καθαρίζοντας κτίρια γραφείων. Σταμάτησα να φοράω μακιγιάζ, σταμάτησα να διαβάζω βιβλία για διασκέδαση. Δεν υπήρχε χώρος για τρυφερότητα, αλλά δεν έχασα ποτέ μια συνάντηση γονέων και καθηγητών. Δεν έχασα ποτέ μια σχολική παράσταση. Δεν ξέχασα ποτέ να του ετοιμάσω το μεσημεριανό. Οι μητέρες των φίλων του φορούσαν άρωμα και είχαν γαλλικό μανικιούρ. Εγώ φορούσα πρακτικά παπούτσια και μύριζα λευκαντικό. Παρόλα αυτά, πάντα με έψαχνε στο πλήθος. Πάντα έτρεχε προς εμένα μετά. Του άρεσε που δούλευα στο φούρνο. Όταν ήταν στο γυμνάσιο, συνήθιζε να έρχεται μετά τα μαθήματα, να κάθεται πίσω από τον πάγκο και να κλέβει λεμονόπιτες όταν νόμιζε ότι δεν τον έβλεπα. «Θα με απολύσεις», του έλεγα αστειευόμενη. «Εσύ είσαι η ιδιοκτήτρια». Και εκείνος γελούσε. Αλλά τα πράγματα άλλαξαν όταν άρχισε το γυμνάσιο. Δεν ήταν ξαφνικό. Ποτέ δεν είναι. Ξεκίνησε με μικρά πράγματα. Μία διόρθωση εδώ, ένα αναστεναγμό εκεί. «Μαμά, μπορείς να μην φοράς αυτό το μπουφάν όταν έρχεσαι στο σχολείο». Ή «Μην φέρνεις την πλαστική σακούλα. Κράτα απλά το φαγητό». Μετά ήρθε η σιωπή. Μετά ήρθε η Τζένα. Ποτέ δεν την αντιπάθησα. Ήταν ευγενική, φιλόδοξη, πάντα ντυμένη, σαν να βγήκε από κατάλογο μόδας. Αλλά ποτέ δεν με κοίταζε στα μάτια. Πάντα με το σφιγμένο χαμόγελο, το μισό νεύμα. Κατάλαβα ότι με έβλεπε ως κάποιον προσωρινό, διακοσμητικό, έναν αντικαταστάτη στην παλιά ζωή του Σαμ. Όταν παντρεύτηκαν, προσφέρθηκα να πληρώσω τον φωτογράφο. Χαμογέλασε, είπε ευχαριστώ και μετά αναβάθμισε το πακέτο χωρίς να μου το πει. Μου έστειλε έναν λογαριασμό τετραπλάσιο από το ποσό που είχα προσφέρει. Τον πλήρωσα. Είπα στον εαυτό μου ότι δεν άξιζε να κάνω φασαρία. Η φασαρία έφερνε σε δύσκολη θέση τον Σαμ. Μετά από αυτό έγινε πιο σιωπηλός μαζί μου, πιο τυπικός, σαν να ήμασταν μακρινοί ξαδέλφοι που μοιραζόμασταν λίγο αίμα και τίποτα άλλο. Εξακολουθούσε να τηλεφωνεί στα γενέθλια, εξακολουθούσε να έρχεται για την ημέρα των ευχαριστειών. Αλλά όλα ήταν επιφανειακά. Δεν υπήρχαν τηλεφωνήματα αργά το βράδυ. «Όχι μαμά, είμαι κουρασμένος». Μόνο email για εγγυήσεις και έγγραφα δανείων. Κατηγορούσα τον εαυτό μου. Ίσως τον έκανα πολύ μαλακό. Ίσως χρειαζόταν αυτή την απόσταση για να γίνει αυτός που ήταν. Ίσως έπρεπε να τον είχα στείλει σε εκείνο το σχολείο έξω από την πόλη όταν του πρόσφεραν την υποτροφία. Αλλά τότε έκλαιγε στη σκέψη ότι θα με αφήσει. Δεν ήθελα να υποφέρει. Ήθελα να νιώθει ασφαλής. Νόμιζα ότι του έδινα ρίζες. Αλλά ίσως του έδωσα μόνο ένα βάρος που δεν ήθελε να κουβαλήσει. Δεν είμαι ανόητη.
Ξέρω πώς με βλέπουν στον κόσμο τους. Δεν έχω μόρφωση. Δεν έχω δίκτυα. Ακόμα φυλάω τις αποταμιεύσεις μου σε ένα φάκελο από χαρτόνι κρυμμένο σε ένα κουτί με αλεύρι. Παλιές συνήθειες από χρόνια που η εμπιστοσύνη στις τράπεζες δεν ήταν πολυτέλεια που μπορούσα να αντέξω οικονομικά. Αλλά ξέρω κι αυτό. Μεγάλωσα έναν άντρα. Πλήρωσα για το πρώτο του αυτοκίνητο. Του έδωσα ένα σπίτι όταν δεν μπορούσε να πληρώσει το νίκη. Κάλυψα την προκαταβολή για το πρώτο του σπίτι. Και όταν η Τζένα ήταν έγκυος στο δεύτερο παιδί τους και δεν ήξεραν πώς θα τα βγάλουν πέρα με ένα μόνο εισόδημα, τους έστειλα μια επιταγή χωρίς να ζητήσω τίποτα σε αντάλλαγμα. Και ποτέ, ούτε μία φορά, δεν με ευχαρίστησαν με τρόπο που να μου φάνηκε ειλικρινής. Δεν πήγα στην αποφοίτηση για να τραβήξω την προσοχή. Δεν πήγα για να ντροπιάσω κανέναν. Πήγα επειδή ο εγγονός μου έπαιρνε το δίπλωμά του. Επειδή είχε δουλέψει σκληρά. Επειδή ήμουν περήφανη. Επειδή είμαι μέλος αυτής της οικογένειας, ακόμα κι αν έχουν κάνει ό,τι μπορούσαν για να το ξεχάσουν. Σκέφτηκα ότι αν έμενα πίσω, δεν μιλούσα σε κανέναν, δεν ξεχώριζα, ίσως να ήταν εντάξει. Αλλά το θέμα είναι ότι η σιωπή δεν σε προστατεύει ποτέ. Πάντα βρίσκουν τρόπους να σε κάνουν να νιώθεις σαν λάθος. Η σιωπή μετά την τελετή ήταν χειρότερη από το τηλεφώνημα. Κανείς δεν τηλεφώνησε να ρωτήσει αν ήμουν εκεί. Κανείς δεν ανέφερε ότι με είδε. Ούτε ο Σαμ, ούτε η Τζένα, ούτε καν ο Μάικλ. Ο εγγονός μου, αυτός που πέρασε τη σκηνή, με το κεφάλι ψηλά και τη στάση της μητέρας του. Περίμενα εκείνο το βράδυ νομίζοντας ότι ίσως θα μου έστελνε ένα μήνυμα. Απλά ένα ευχαριστώ που ήρθα, γιαγιά. Αλλά δεν ήρθε τίποτα. Κάθισα στο τραπέζι της κουζίνας, αυτό με το βαθύ σημάδι από τότε που ο Σαμ έριξε ένα μπολ πριν από χρόνια. Έτρεξα τα δάχτυλά μου πάνω από αυτό το σημάδι για πολλή ώρα. Ήταν το μόνο σημάδι σε αυτό το σπίτι που δεν προσπάθησα ποτέ να καλύψω. Το σπίτι μου είναι ήσυχο τώρα. Είναι εδώ και χρόνια. Δεν υπάρχει πια μουσική τα βράδια. Δεν υπάρχουν πια παπούτσια με σκόνη από λουλούδια δίπλα στην πόρτα. Δεν υπάρχει πια το γέλιο των αγοριών που αντυχεί στους τοίχους. Μόνο εγώ, το ρολόι που χτυπάει και το χαμηλό βουητό του ψυγείου που μοιάζει πολύ με αναπνοή όταν είσαι μόνος. Το επόμενο πρωί δίπλωσα το φόρεμα που φόρεσα στην τελετή και το έβαλα πίσω στη πλαστική του θήκη. Δεν έκλαψα. Δεν έχω κλάψει εδώ και χρόνια. Όχι από τότε που πέθανε ο πατέρας του Σαμ, όχι από τότε που υπέγραψα την πράξη για να τον βοηθήσω με την υποθήκη του. Τα δάκρυα, έμαθα, είναι και αυτά νόμισμα. Τα ξοδεύεις γρήγορα όταν είσαι νέος. Αλλά στην ηλικία μου είναι πιο πολύτιμα. Τα κρατάς κλειδωμένα πίσω από τα πλευρά σου. Ωστόσο, κάτι με πίεζε στο στήθος εκείνη την ημέρα. Όχι ακριβώς θλίψη, αλλά το βάρος του να ξέρεις ότι έχεις απομακρυνθεί σιωπηλά από τη δική σου ιστορία. Αργότερα έλαβα ένα τηλεφώνημα από την Κάρολ, τη γειτόνισσα και παλιότερη φίλη μου. Είχε ακούσει για την αποφοίτηση από τον Ανθοπόλη. Η Τζένα είχε παραγγείλει 6 κεντρικά διακοσμητικά, όλα σε λευκό και χρυσό. «Δεν ήξερα ότι θα έφευγες χθες, Ναντς», είπε. «Ήταν ωραία». Δίστασα. Τότε της είπα την αλήθεια. «Δεν με ήθελαν εκεί», είπα. Πήγα ούτως ή άλλως, κάθισα πίσω, είδα τον γιο μου να περπατάει στη σκηνή σαν να μην ήμουνα ζωντανή. Έμεινε σιωπηλή για μια στιγμή. Τότε είπε. «Δεν ήξερα ότι το χρειαζόμουν». «Δεν πήγες για αυτούς. Πήγες για σένα. Και είμαι περήφανη που το έκανες». Η Κάρολ είναι σαν εμένα. Έχει περάσει τις δικές της μάχες. Έχασε τον άντρα της από καρκίνο, μεγάλωσε 3 αγόρια, 2 από τα οποία δεν της τηλεφωνούν εκτός αν χρειαστούν κάτι επίσημο. Ξέρει τι σημαίνει να είσαι χρήσιμη, αλλά αόρατη. Μου λέει εδώ και χρόνια, Ναντς, πρέπει να σταματήσεις να δίνεις κομμάτια του εαυτού σου σαν δωρεάν δείγματα στο σούπερ μάρκετ. Οι άνθρωποι τα παίρνουν, χαμογελούν και συνεχίζουν. Ποτέ δεν αγοράζουν το πλήρες προϊόν. Συνήθιζα να γελάω όταν το έλεγε αυτό. Τώρα απλά κουνάω το κεφάλι.
Εκείνο το απόγευμα άνοιξα την ντουλάπα στο διάδρομο. Εκεί φυλάω όλα τα έγγραφα. Δεν είναι ταξινομημένα με κάποιο σύστημα, απλά στιβαγμένα σε φακέλους. Φακέλους, συνδετήρες που έχουν σκουριάσει στις άκρες. Έβγαλα τα πάντα και τα έβαλα στο τραπέζι της τραπεζαρίας. Υπήρχε υπογραφή για την υποθήκη από πριν 6 χρόνια, η επιταγή των $25,000 που έγραψα όταν η Τζένα αποφάσισε να πάρει άδεια για να επικεντρωθεί στα παιδιά. Αποδείξεις από τα καινούρια παράθυρα που εγκατέστησαν. Θυμάμαι τον Σαμ να λέει: «Θα νιώθεις πιο ασφαλής γνωρίζοντας ότι τα αγόρια είναι ζεστά, έτσι δεν είναι?» Φυσικά, είχα κουνήσει το κεφάλι. Τι άλλο μπορούσα να κάνω? Ξεφύλισα κάθε σελίδα αργά, μεθοδικά, σαν να μελετούσα για εξετάσεις. Αυτά τα χαρτιά δεν ήταν απλά αριθμοί. Ήταν απόδειξη του πόσο πολύ προσπάθησα να μείνω κοντά, πόσες φορές πλήρωσα για να είμαι κοντά, για ένα ευχαριστώ, για να με συμπεριλάβουν. Και όλα αυτά ανταποκρίθηκαν με λιγότερο από σιωπή, με ευγενική απόσταση, με στρατηγική λύθη. Όταν έφτασα στο φάκελο με την ένδειξη «Εκπαίδευση Μάικλ», σταμάτησα. Μέσα υπήρχε μια επιταγή που δεν είχα στείλει ποτέ. $5,000 για βιβλία. Είχα πει στον εαυτό μου ή ό,τι χρειαζόταν όταν θα ξεκινούσε το πανεπιστήμιο. Δεν το είχα πει στον Σαμ. Ήθελα να είναι από μένα. Μόνο από μένα. Κράτησα την επιταγή στο φως. Το γραφικό μου χαρακτήρα φαινόταν πιο ασταθές από ό,τι παλιά. Αυτό με ενοχλούσε. Όχι η ηλικία, αλλά το γεγονός ότι ακόμα προσπαθούσα. Εκείνο το βράδυ πήρα μία απόφαση. Δεν τηλεφώνησα σε κανέναν. Δεν το ανακοίνωσα. Απλά το δέχτηκα. Μερικές φορές οι μεγαλύτερες επιλογές στη ζωή δεν συνοδεύονται από πυροτεχνήματα, αλλά από ένα ήσυχο νεύμα στον εαυτό σου σε ένα φθαρμένο δωμάτιο. Θα σταματούσα. Θα σταματούσα να δίνω. Θα σταματούσα να κυνηγάω την προσοχή τους. Θα σταματούσα να πληρώνω για μία θέση σε ένα τραπέζι στο οποίο ήταν ξεκάθαρο ότι δεν με ήθελαν. Αλλά δεν θα το έκανα με πικρία. Όχι, αυτό θα σήμαινε ότι είχαν κερδίσει. Θα το έκανα με χάρη. Με ήσυχη τελική σαφήνεια. Και για πρώτη φορά μετά από χρόνια πήγα για ύπνο χωρίς να ελέγξω το τηλέφωνό μου για μηνύματα που δεν έφτασαν ποτέ. Ο Μάικλ με είδε πρώτος. Ήμουν στα μισά της πίσω σκάλας, έτοιμος να βγω από την πλαϊνή έξοδο όταν άκουσα μία φωνή να αντυχεί στη σκάλα. «Γιαγιά». Πάγωσα. Το χέρι μου ήταν στο μεταλλικό κυκλίδωμα και μπορούσα να νιώσω πόσο κρύο ήταν πάνω στο δέρμα μου. Αυτή η λέξη «γιαγιά» δεν μου είχε υποθεί εδώ και εβδομάδες. Όχι από αυτόν. Όχι από την τελευταία μας τηλεφωνική συνομιλία, όπου ήταν αφηρημένος, ευγενικός, απόμακρος, όπως γίνονται οι νέοι όταν τους έχουν ήδη πει μία εκδοχή για σένα από κάποιον άλλο. Γύρισα αργά. Ήταν 2 σκαλιά πάνω από μένα, φορώντας μία μαύρη ρόμπα και εκείνο το παράλογο τετράγωνο καπέλο στραβωμένο στο κεφάλι του. Φαινόταν ψηλότερος από ό,τι τον θυμόμουν, κάπως μεγαλύτερος, αλλά τα μάτια του ήτανε τα ίδια, μεγάλα και αβέβαια. «Ήρθες», είπε. Κούνησα το κεφάλι. Ήμουν στην πίσω σειρά. Δεν ήθελα να προκαλέσω σκηνή. Χαμογέλασε, αλλά ήταν σφιγμένο στα άκρα. Ο μπαμπάς είπε «Εννοώ», σταμάτησε. Περίμενα. Μου είπε ότι δεν ένιωθες καλά, ότι δεν ήθελες να έρθεις. Ένιωσα ένα κόμπο στο στομάχι, αλλά δεν το έδειξα. Απλώς σήκωσα ελαφρώς τους ώμους. Τελικά ένιωσα καλά. Ο Μάικλ κατέβηκε αργά, 2 σκαλιά τη φορά, μέχρι που βρεθήκαμε στο ίδιο επίπεδο. Είχαμε να βρεθούμε τόσο κοντά μήνες, ίσως και περισσότερο. Με επισκεπτόταν τα Σαββατοκύριακα, θυμάσαι? Τότε που ακόμα χρειαζόταν βοήθεια με τις εργασίες του ή όταν τα άπλυτά του είχαν συσσωρευτεί. Του έμαθα πώς να φτιάχνει ζύμη για πίτα, πώς να σιδερώνει ένα πουκάμισο χωρίς να αφήνει σημάδια στο ύφασμα. Τώρα με κοίταζε σαν να ήμουν κάτι άγνωστο. «Έπρεπε να καθίσεις πιο κοντά», είπε. Δεν με προσκάλεσαν να καθίσω πιο κοντά. Αυτό έμεινε να αιωρείται στον αέρα σαν σκόνη στο φως του ήλιου. Αυτός έστρεψε πρώτος το βλέμμα του. «Δεν το ήξερα», είπε. Τον πίστεψα. Στεκόμασταν σιωπηλοί για λίγο. Στο τέλος του διαδρόμου άρχισε να ακούγεται μουσική από την αίθουσα δεξιώσεων.
Γέλια, κλίστρα φωτογραφικών μηχανών, πόματα σαμπάνιας. Μπορούσα να φανταστώ τη φωνή της Τζένα, καθαρή, προβαρισμένη, να καλεί για ομαδικές φωτογραφίες. Ο Σαμ στεκόταν δίπλα της, κουνώντας το κεφάλι, χαμογελώντας, όντας ακριβώς αυτός που έπρεπε να είναι. Ο Μάικλ κοίταξε τα χέρια του. Είπανε ότι δεν σου αρέσουν τα πλήθη, ότι θα ήτανε πολύ για σένα. Έχουν πει πολλά πράγματα για μένα, απάντησα. Αλλά κανείς δεν ρώτησε. Άλλη μία παύση. Τότε έλα στη δεξίωση. Δεν ήταν τη διαταγή. Ήταν παράκληση. Ακατέργαστη και απλή. Κούνησα το κεφάλι. Ο πατέρας σου δεν θα το ήθελε αυτό. Δεν με νοιάζει. Με συγκλώνησε τόσο πολύ που παραλίγο να το χάσω. Δεν με νοιάζει. Όχι ότι θα είναι εντάξει ή ότι θα του μιλήσω. Απλά αυτή η απλή ανυπακοή. Δεν το περίμενα από αυτόν. Παρόλα αυτά, χαμογέλασα απαλά. Είναι η μέρα σου. Πήγαινε να γίνεις ο πρωταγωνιστής. Με κοίταξε σαν να ήθελε να πει κάτι ακόμα, αλλά εγώ είχα ήδη γυρίσει προς τη σκάλα. Στην πόρτα, σταμάτησα. Ήσουν υπέροχος εκεί πάνω, Μάικλ. Περήφανος σαν κάποιος που προέρχεται από ισχυρή οικογένεια. Κόκκινησε με εκείνο το γλυκό ντροπαλό κοκκίνισμα που θυμόμουν από όταν ήταν 12 ετών και έχισε μαρμελάδα στο στασίδι της εκκλησίας. Πέρνα καμιά φορά, πρόσθεσα. Η πίτα είναι καλύτερη όταν δεν την τρως μόνος. Τότε έφυγα. Δεν έκλαψα. Ούτε τότε, ούτε καν στο αυτοκίνητο. Αλλά όταν έφτασα στο σπίτι και μπήκα στην ήσυχη κουζίνα, τα δάκρυα έπεσαν γρήγορα και άφθονα. Όχι επειδή ήμουν πληγωμένη, αλλά επειδή για πρώτη φορά, μετά από χρόνια, είχα δει μια ρογμή στον τοίχο. Και δεν προήλθε από μένα, ήρθε στο σπίτι την επόμενη μέρα. Χωρίς τηλεφώνημα, χωρίς προειδοποίηση, μόνο το χαμηλό βουητό των ελαστικών στο χαλίκι της αυλής μου, το θόρυβο της πόρτας του αυτοκινήτου που έκλεισε και μετά τα βήματα στο βεράντα που έβαψα μόνη μου πριν από 2 καλοκαίρια. Ήξερα ότι ήταν αυτός πριν χτυπήσει. Πάντα αναγνωρίζω τον ήχο των βημάτων του, κοφτά, ανυπόμονα, σαν κάθε δευτερόλεπτο που περνάει περιμένοντας να είναι ένα δευτερόλεπτο που του έχουν κλέψει. Δεν έτρεξα στην πόρτα. Τον άφησα να περιμένει. Τον άφησα να νιώσει την ησυχία. Όταν άνοιξα δεν χαμογέλασε. Δεν είπε γεια. Απλά στεκόταν εκεί με το σιδερωμένο πουκάμισο και την ίδια κομψή εμφάνιση που είχε αποκτήσει κάπου μεταξύ του μεταπτυχιακού και της φιλοδοξίας της Τζένα. «Μαμά», είπε, «πρέπει να μιλήσουμε». Έκανα στην άκρη. «Πρέπει». Δεν απάντησε. Απλά μπήκε μέσα σαν να ήταν ακόμα το σπίτι του, σαν να μην είχε αφήσει ποτέ άπλυτα ρούχα στον καναπέ. Σαν να μην είχε φάει ποτέ δημητριακά. Κατευθείαν από το κουτί, ενώ εγώ δίπλωνα τιμολόγια στο τραπέζι. Κάθισε. Δεν του πρόσφερα τσάι. «Ήσουν στην τελετή». «Ναι». «Δεν μου το είπες. Μου είπες να μην έρθω». Ανοιγόκλεισε τα μάτια, αλλά μόνο μία φορά. «Δεν είπα αυτό. Είπες ότι θα σε ντροπιάσω. Δεν το εννοούσα έτσι». «Τότε πώς το εννοούσες, Σαμ?» Δεν απάντησε αμέσως. Κοίταξε γύρω από την κουζίνα, το ίδιο μέρος όπου καθόταν με γδαρμένα γόνατα και φυστικό βούτυρο στο πηγούνι του. Τώρα έμοιαζε με επισκέπτη, ή χειρότερα, με πελάτη. Απλά σκέφτηκα. Αναστέναξε. Οι γονείς της Τζένα ήταν εκεί, ο αφεντικό της, πολύ σημαντικοί άνθρωποι. Κι εγώ δεν ήμουν σημαντικός. Δεν είπα αυτό. Αλλά αυτό εννοούσες. Ακόμα δεν έβαλε τσάι. Ακόμα δεν ζήτησε συγγνώμη. «Μαμά, κοίτα», είπε μαλακώνοντας τη φωνή του σαν να ήμουν ένα μπερδεμένο παιδί. «Δεν καταλαβαίνεις πώς είναι αυτά τα γεγονότα. Υπάρχει ένας τρόπος που γίνονται τα πράγματα. Οι εμφανίσεις έχουν σημασία. Η Τζένα είναι πολύ ενεργή στο διοικητικό συμβούλιο. Εγώ σε μεγάλωσα», είπα χαμηλά και ήρεμα. «Μόνη. Σου ετοίμαζα τα γεύματα, πλήρωνα τα δίδακτρά σου. Δεν με ένοιαζε πώς φαίνονταν τα πράγματα όταν μάζευα ψηλά για να κρατήσω τη θέρμανση αναμένη. Έκανα ό,τι είχε σημασία. Αυτό δεν είναι δίκαιο». Έσκυψα προς τα εμπρός. «Όχι. Αυτό που δεν είναι δίκαιο είναι να κάθεσαι στην τελευταία σειρά της αποφοίτησης του εγγονιού σου, ενώ ο πατέρας του προσποιείται ότι δεν υπάρχει». Με κοίταξε.
Τότε για μια στιγμή νόμισα ότι είδα κάτι να αλλάζει. Ίσως ενοχή. Ίσως ντροπή. Ίσως απλώς το σοκ του να του μιλάνε χωρίς διαφορά. Απλώς δεν ήθελα δράμα. Είπε ότι δεν με ήθελες. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Τότε γιατί είμαι πάντα το κομμάτι που προσπαθείς να κρύψεις? Δεν είχε απάντηση. Σηκώθηκα. Τα γόνατά μου έτριξαν. Μία υπενθύμηση του πόσο καιρό σκύβω για χάρη του. Δεν είμαι το πρόβλημά σου, Σαμ. Δεν είμαι μια ενόχληση ή ένα βάρος ή ένα παλιό έπιπλο που κρατάς στην αποθήκη για κάθε περίπτωση. Είμαι η μητέρα σου. Και, αν αυτό σε κάνει να νιώθεις άβολα, αυτό είναι δικό σου βάρος να το κουβαλάς. Σηκώθηκε πολύ αργά. Δεν ήθελα να σε πληγώσω, αλλά το έκανες. Σιωπή. Τότε θα μιλήσω στην Τζένα. Θα βρούμε μια λύση. Κούνησα το κεφάλι, αλλά όχι σε ένδειξη συμφωνίας, απλώς σε ένδειξη αναγνώρισης. Ακόμα δεν καταλάβαινε. Προχώρησε προς την πόρτα και μετά σταμάτησε. Ο Μάικλ είπε ότι σε είδε, ότι μιλήσατε. Ναι, μιλήσαμε. Δεν θέλω να βρεθείς στη μέση. Τον κοίταξα στα μάτια. Τότε μην τον βάζεις στη μέση. Έφυγε χωρίς να πει άλλη λέξη. Κοίταξα το αυτοκίνητό του να χάνεται στο δρόμο, τα πίσω φώτα να σβήνουν στον μεσημεριανό ήλιο. Ακόμα δεν ήρθε το τσάι. Ακόμα δεν ήρθε η συγγνώμη, αλλά ούτε και η υποχώρηση. Η Κάρολ έφερε κέικ λεμόνι. Πάντα το κάνει όταν τα πράγματα πάνε άσχημα. Όχι από το μαγαζί, δική της συνταγή. Πολύ ξύσμα, λίγη ζάχαρη. Ξέρει ότι δεν μου αρέσουν πια τα πολύ γλυκά. Με την ηλικία γίνεσαι λιγότερο ανεκτικός, της είπα κάποτε, στη ζάχαρη, στη σιωπή, στους ανθρώπους που σου μιλάνε με υπεροψία στην κουζίνα σου. Τότε γέλασε. Σήμερα δεν γέλασε. Μπήκε χωρίς να ρωτήσει, όπως κάνει πάντα, έβαλε το κέικ στον πάγκο και με κοίταξε. Φαίνεσαι κουρασμένη. Θέλω τσάι. Δεν έφτιαξα. Θα φτιάξω. Και έτσι απλά κινήθηκε στην κουζίνα μου σαν να ήταν δική της, γέμισε το βραστήρα, έβγαλε τα σπασμένα φλιτζάνια, κάθισε απέναντί μου μόλις έβρασε το νερό και είπε. Εμφανίστηκε. Κούνησα το κεφάλι. Άσε με να μαντέψω. Είπε ότι παρεξήγησες ότι δεν εννοούσε αυτό. Είπε ότι η εμφάνιση έχει σημασία. Η Κάρολ σνόμπαρε. Ναι, έχει, αλλά το ίδιο έχει και η αλήθεια και η αξιοπρέπεια και το να έχεις ραχοκοκαλιά. Έβαλε το τσάι και μου έδωσε ένα κομμάτι κέικ. Φάε. Δεν άγγιξα το πυρούνι. Απλώς κοίταζα τον ατμό που βγαίνει από το φλιτζάνι. Είμαι κουρασμένη, Κάρολ. Το ξέρω. Νιώθω σαν να τον κυνηγούσα όλη μου τη ζωή, προσπαθώντας να γίνω ό,τι χρειαζόταν. Ένα στέγη, ένα δίχτυ ασφαλείας, μία λευκή επιταγή. Και τώρα κοίταξα εκείνη, τη γυναίκα που με γνώρισε μέσα από 2 θανάτους, έναν χαλασμένο φούρνο αρτοποιείου και ένα πλημμυρισμένο υπόγειο. Η μόνη που είπε ποτέ αυτό που οι άλλοι δεν θα έλεγαν. Τώρα θέλω να σταματήσω. Δεν χαμογέλασε, δεν κούνησε το κεφάλι, απλώς ήπιε μια γουλιά από το τσάι της και είπε «Καιρός ήταν». Καθίσαμε σιωπηλοί για λίγο. Έξω, ο άνεμος φυσούσε ανάμεσα στις βελανιδιές. Ένα σκύλος γάβγιζε κάπου στο δρόμο. Μπορούσα να ακούσω το βουητό της ζωής να συνεχίζεται χωρίς να χρειάζεται να το ζητήσω. Η Κάρολ άφησε κάτω το φλιτζάνι της. Ακόμα πληρώνεις την υποθήκη τους. Ναι. Τα κοινόχρηστα. Ναι, το ιδιωτικό σχολείο για τον αδερφό του Μάικλ. Ναι. Κούνησε το κεφάλι της. Χρηματοδοτείς τη ζωή ανθρώπων που δεν σε αφήνουν να τους δεις. Αυτό με χτύπησε σκληρά. Δεν ήταν σκληρό. Ήταν απλά αλήθεια. Δεν ξέρω πώς να σταματήσω. Ψιθύρισα. Ναι, ξέρεις, είπε. Απλά δεν θέλεις να νιώθεις σαν ο κακός. Δεν θέλω να τους τιμωρήσω. Αυτό δεν είναι τιμωρία, Νάντς. Είναι διόρθωση. Έχεις χρηματοδοτήσει την άνεσή τους σε βάρος της δικής σου αξίας. Είναι καιρός να κλείσεις τον λογαριασμό. Κατάπια το σάλιο μου. Έψαξα τα χαρτιά χθες, είπα. Όλα. Επιταγές, τραπεζικά εμβάσματα, συνυπογραφές. Είναι εκατοντάδες χιλιάδες. Και δεν μπορώ καν να θυμηθώ την τελευταία φορά που με ρώτησε πώς νιώθω. Επειδή δεν πιστεύει ότι πρέπει να το κάνει. Κοίταξα τα χέρια μου.
Πιστεύεις ότι με αγάπησε ποτέ? Εννοώ, πραγματικά. Η Κάρολ δεν απάντησε αμέσως. Τότε είπε προσεκτικά. Νομίζω ότι σε αγαπούσε με τον τρόπο που τα παιδιά αγαπούν τα πράγματα που είναι πάντα εκεί. Το φως της βεράντας, το ζεστό γεύμα, το μαλακό προσγείωση. Αλλά αυτό δεν είναι το ίδιο με το σεβασμό. Ένιωσα κάτι να καταραίει μέσα μου. Όχι σαν να σπάει, σαν ένα παλιό φράγμα που τελικά χαλαρώνει υπό την πίεση που δεν ήταν ποτέ προορισμένο να αντέξει. Είμαι τόσο κουρασμένη να είμαι χρήσιμη. Τότε σταμάτα. Την κοίταξα. Δεν είναι τόσο εύκολο. Ναι, είναι. Σηκώνεις το τηλέφωνο. Καλείς στην τράπεζα. Λες όχι πια. Ο βραστήρας είχε σιγάσει. Το τσάι κρύωνε. Η Κάρολ έσκυψε πάνω από το τραπέζι και έβαλε το χέρι της πάνω στο δικό μου. Έχεις το δικαίωμα να σταματήσεις, Νάνση. Δεν τους χρωστάς όλη σου τη ζωή. Και για πρώτη φορά μετά από χρόνια άρχισα να πιστεύω ότι ίσως είχε δίκιο. Εκείνη τη νύχτα δεν κοιμήθηκα. Ξάπλωσα στο κρεβάτι με τα παράθυρα μισάνυχτα, αφήνοντας να μπει το βουητό των τριζόνια και ο μακρινός ήχος του ανέμου στα δέντρα. Ο ανεμιστήρας της οροφής έκανε τον απαλό του ήχο. Και κάθε τόσο ένα αυτοκίνητο περνούσε από το δρόμο. Τίποτα δυνατό, τίποτα επίγον, απλά ο κόσμος συνέχιζε να υπάρχει. Αλλά εγώ ήμουνα ξύπνια. Σκεφτόμουν τον ντουλάπι με τα αρχεία στο διάδρομο. Αυτό που κρατούσα κλειδωμένο για χρόνια, κυρίως από συνήθεια. Σκεφτόμουν τα έγγραφα που υπήρχαν εκεί μέσα. Μερικά κυτρινισμένα, μερικά ακόμα καθαρά. Κάθε ένα από αυτά ήταν απόδειξη μιας επιλογής που είχα κάνει στο όνομα της αγάπης, του καθήκοντος, της μητρότητας. Και σκεφτόμουν αυτά που είχε πει η Κάρολ. Έχεις το δικαίωμα να σταματήσεις. Στις 6:15 σηκώθηκα, δεν ασχολήθηκα με το πρωινό, απλά πλήθηκα, έδεσα τα μαλλιά μου και περπάτησα ξυπόλυτη μέχρι το ντουλάπι. Το κλειδί ήταν ακόμα στο παλιό κούπα που φυλάω τα εφεδρικά κουμπιά. Το γύρισα αργά σαν να άνοιγα μία πόρτα σε κάτι ιερό. Μέσα υπήρχαν 12 φάκελοι, ο καθένας με την υπογραφή μου. S. Dalton υποθήκη. Τζένα εκπαιδευτικό ταμείο. Μάικλ από τη γέννηση μέχρι το λύκειο, επισκευές αυτοκινήτου, κοινόχρηστα, υγεία, νομικά, προκαταβολή διακοπών, δάνεια κολεγίου, αναβαθμίσεις οικιακών συσκευών, μεταφορά έκτακτης ανάγκης. Μίσκ. Το τελευταίο πόνεσε περισσότερο απ' όλα. Τα έβγαλα όλα, τα μετέφερα στο τραπέζι της κουζίνας και κάθισα. Το τραπέζι γκρίνιαζε κάτω από το βάρος, όχι των χαρτιών, αλλά των χρόνων. Χρόνια που έλεγα ναι, χρόνια που κατάπινες τα λόγια σου, χρόνια που έλεγα στον εαυτό μου ότι το να δίνω ήταν ο μόνος τρόπος για να μου επιτρέπεται να μένω κοντά τους. Άνοιξα τους φακέλους έναν. Υπήρχε η υπογεγραμμένη επιταγή των $40,000 για να καλύψει την προκαταβολή τους. Μία εκτυπωμένη επιβεβαίωση για μία μεταφορά $7,20 όταν χάλασε το κλιματιστικό τους. Μηνιαίες αυτόματες πληρωμές για τα κοινόχρηστα, 422x3 για το ρεύμα, 76 για το νερό. Πλήρωνα για νερό που δεν έπινα. Το δελτίο διδάκτρων για τον μικρό αδελφό του Μάικλ, $12,000 το χρόνο. Θυμήθηκα πως έκλαιγε η Τζένα όταν το ζήτησε. «Είναι τόσο ευαίσθητος, Νάνση. Δεν τα πάει καλά στα δημόσια σχολεία». Είχα κουνήσει το κεφάλι. Πάντα κουνάω το κεφάλι όταν οι άνθρωποι κλαίνε. Στίβαξα όλα τα έγγραφα σε μια στοίβα. Όχι για να ντροπιαστώ, αλλά για να τα δω όλα. Για να πω την αλήθεια δυνατά, ακόμα κι αν κανείς δεν άκουγε. Στις 8 το πρωί σήκωσα το τηλέφωνο και πήρα τον αριθμό που ήξερα απ' έξω. First State Union, εδώ Τρίνα. «Πώς μπορώ να σας βοηθήσω, καλημέρα», είπα με ήρεμη φωνή. «Είμαι η Νάνση Ντάλτον. Θα ήθελα να κάνω κάποιες αλλαγές στον λογαριασμό μου». «Φυσικά, κυρία Ντάλτον, πώς μπορούμε να σας βοηθήσουμε?» «Θα ήθελα να ακυρώσω όλες τις αυτόματες πληρωμές με άμεση ισχύ». Ακολούθησε μία παύση. «Όλες?» «Ναι, όλες. Υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος λόγος?» «Δεν είναι πλέον απαραίτητες», απάντησα απλά. «Απλοποιώ τα πράγματα. Κατανοητό. Μπορώ να υποβάλω το αίτημα τώρα, αλλά για την πλήρη ακύρωση θα χρειαστούμε την υπογραφή σας αυτοπροσώπως. Θα έρθω το απόγευμα». Επιβεβαίωσε τις ώρες λειτουργίας του υποκαταστήματος και με ρώτησε αν θα χρειαζόμουν βοήθεια για να εξετάσω τα έγγραφα.
«Θα φέρω τη δική μου λίστα», απάντησα. Όταν έκλεισα το τηλέφωνο, τα χέρια μου ήταν σταθερά. Κοίταξα γύρω μου στην κουζίνα, το φως του ήλιου έπεφτε διαγώνια πάνω στον πάγκο, η μυρωδιά του κέικ λεμόνι ήταν ακόμα αχνή στον αέρα από την επίσκεψη της Κάρολ. Η σιωπή στο δωμάτιο δεν ήταν πλέον καταπιεστική. Ένιωθα ότι μου ανήκε. Επέστρεψα στους φακέλους που τώρα ήταν πιο λεπτοί, αναδιαταγμένοι. Υπήρχαν ακόμα αποφάσεις που έπρεπε να πάρω για το σπίτι, το αυτοκίνητο, τις επενδύσεις που δεν είχα σχεδόν αγγίξει. Αλλά κάτι είχε ήδη αλλάξει. Δεν περίμενα πια. Δεν ήλπιζα ότι κάποιος θα ξυπνούσε μια μέρα και θα έλεγε «Πήραμε πάρα πολλά». Εγώ ήμουν αυτή που θα αποφάσιζε πότε θα τελείωνε και τελειώνει τώρα. Η τράπεζα μύριζε χαρτί και πλαστικό. Όχι το είδος που αντιλαμβάνεσαι αμέσως. Το είδος που παραμένει σε μέρη όπου οι άνθρωποι έρχονται για να διαπραγματευτούν το μέλλον τους. Συμβόλαια, υπογραφές, χρήματα που κινούνται χωρίς πρόσωπο. Είχα να πάω εκεί σχεδόν 1 χρόνο. Την τελευταία φορά ήταν για να εξουσιοδοτήσω μια νέα χρεωστική κάρτα για την Τζένα. Η δική της είχε λήξει κατά λάθος. Θυμάμαι που στεκόμουν στον γκισέ και έλαβα το μήνυμά της. «Μπορείς να τους ζητήσεις να το επιταχύνουν. Έχω μια συνάντηση αυτό το Σαββατοκύριακο». «Όχι, σε παρακαλώ. Όχι, ευχαριστώ. Μόνο προσδοκία». Δικαιώματα σε 7 λέξεις. Αυτή τη φορά δεν έφερα το τηλέφωνό μου. Φόρεσα το μπεζ ζακέτο μου, αυτό με τα κουμπιά σε σχήμα κοχυλιών. Χτένισα τα μαλλιά μου προς τα πίσω, έβαλα λίγο κραγιόν. Όχι για κάποιον συγκεκριμένα, απλά επειδή ήθελα να μοιάζω με κάποιον που ανήκει εκεί. Ένας νεαρός άνδρας με υποδέχτηκε στο λόμπι. «Κυρία, έχετε ραντεβού?» «Ονομάζομαι Νάνσι Ντάλτον», είπα. «Μίλησα με την Τρίνα σήμερα το πρωί?» Έλεγξε μια οθόνη και κούνησε το κεφάλι. «Ναι, είναι έτοιμη να σας δεχτεί. Από εδώ παρακαλώ». Περπατούσε πολύ γρήγορα. Εγώ τον ακολούθησα. Η Τρίνα ήταν νεότερη από ό,τι περίμενα. Ίσως στα τέλη των 20. Κομψή, αποτελεσματική, προσπαθώντας σκληρά να φαίνεται μεγαλύτερης από ό,τι ήταν. Χαμογέλασε όταν με είδε, αλλά τα μάτια της παρέμειναν στην οθόνη της. «Καλησπέρα, κυρία Ντάλτον. Παρακαλώ, καθίστε». Κάθισα απέναντί της με τα χέρια σταυρωμένα πάνω στο γραφείο. «Έχω αναστείλει όλες τις αυτόματες πληρωμές σας σύμφωνα με το τηλεφώνημά σας», είπε πληκτρολογώντας στο πληκτρολόγιο. «Τώρα θα οριστικοποιήσουμε τις ακυρώσεις. Χρειάζομαι μόνο την υπογραφή σας εδώ». Έσπρωξε ένα έγγραφο προς τα μένα. Και εδώ πήρα το στυλό. Τα δάχτυλά μου τρέμουνε μια φορά, μετά σταθεροποιούνται. Ο ήχος του στυλός στο χαρτί ήταν απότομος και τελεσίδικος. Υπέγραψα το όνομά μου σαν να ήταν η πρώτη φορά που το έκανα για τον εαυτό μου. «Τέλεια», είπε. «Θα θέλατε να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για τυχόν νέες αιτήσεις επαναφοράς πληρωμών?» «Ναι», είπα. «Και κανείς άλλος δεν πρέπει να έχει πρόσβαση στους λογαριασμούς μου. Χωρίς πληρεξούσιο, χωρίς συνδεδεμένες κάρτες, χωρίς εξαιρέσεις». Έκανε μια παύση. «Βλέπω ότι υπήρχε μια δευτερεύουσα πρόσβαση. Αφαιρέστε την». «Ναι, κυρία μου». Έσκυψα πίσω, αφήνοντας τα λόγια να ηρεμήσουν στο δωμάτιο. Η Τρίνα πληκτρολογούσε γρήγορα, τα νύχια της χτυπούσαν τα πλήκτρα. Όταν τελείωσε, γύρισε την οθόνη προς το μέρος μου. «Όλα τακτοποιήθηκαν», είπε. «Έχετε τον πλήρη έλεγχο τώρα». Ήταν μια τόσο απλή πρόταση, αλλά κάτι στο στήθος μου μαλάκωσε, σαν να είχε τελικά λυθεί ένας κόμπος. «Σας ευχαριστώ», είπα. «Θέλετε να κάνετε κάτι άλλο σήμερα?» «Να ενημερώσετε τη διαθήκη σας ίσως. Έχουμε εσωτερικές νομικές υπηρεσίες». «Όχι», είπα, «αλλά θα ήθελα να ανοίξω ένα νέο λογαριασμό». «Βεβαίως. Τι είδους?» «Έναν καταπιστευματικό λογαριασμό για τον εγγονό μου». Η Τρίνα ανοιγόκλεισε τα μάτια. «Τον Μάικλ Ντάλτον». «Ναι, μόνο το όνομά του. Θέλω να μεταφέρω ένα μέρος των κεφαλαίων μου εκεί, να διαχειρίζονται και να προστατεύονται για το μέλλον του, αλλά ούτε $1 να μην πάει στους γονείς του». Δίστασε. «Αυτό εξαρτάται εξ ολοκλήρου από εσάς». «Ναι». Κούνησε το κεφάλι και άρχισε να πληκτρολογεί ξανά.
Πέρασαμε την επόμενη ώρα συμπληρώνοντας έντυπα, υπογράφοντας και κάνοντας τηλεφωνήματα επαλήθευσης. Ήταν η πιο μακρά συζήτηση που είχα εδώ και μέρες, αλλά δεν ένιωθα κουρασμένη. Ένιωθα ακριβής. Όταν τελείωσε, μου έδωσε το φάκελο. Ο Μάικλ θα λάβει ειδοποίηση μέσα στην εβδομάδα. Θα λαμβάνετε ενημερώσεις κάθε τρίμηνο και έχετε πλήρη εξουσία να ανακαλέσετε ή να ανακατευθύνετε την εμπιστοσύνη. Σηκώθηκα, πήρα την τσάντα μου, κουμπώσα το ζακέτο μου. Η Τρίνα σήκωσε το βλέμμα. «Κυρία Ντάλτον». «Ναι, ελπίζω να μην υπερβαίνω τα όρια». Αλλά δίστασε και μετά χαμογέλασε. Πιο μικρά αυτή τη φορά, πιο αληθινά. Ήταν μία από τις πιο σαφείς και ήρεμες ανατροπές ελέγχου που έχω δει ποτέ. Κοίταξα αυτή τη νεαρή γυναίκα που δεν γνώριζε την ιστορία μου, δεν γνώριζε τι κόστιζε να κάθομαι σε εκείνη την καρέκλα. Μερικές φορές είπα, οι πιο σαφείς επιλογές έρχονται μετά από τις πιο μακρές σιωπές. Εκείνη κούνησε το κεφάλι και εγώ έφυγα. Έξω ο ουρανός ήταν χλωμός από το απόγευμα. Η άβρα μύριζε ελαφρώς γρασίδι και άσφαλτο. Στεκόμουν στο πεζοδρόμιο κρατώντας το φάκελο σφιχτά στο στήθος μου σαν ασπίδα. Και για πρώτη φορά, μετά από δεκαετίες, δεν ένιωθα ότι όφιλα εξηγήσεις σε κανέναν. Άρχισαν να τηλεφωνούν εκείνο το βράδυ. Πρώτη ήταν η Τζένα. Φυσικά. Πάντα τηλεφωνούσε πριν από τον Σαμ όταν κάτι χρειαζόταν διόρθωση, ειδικά αν είχε να κάνει με αριθμούς. Άφησε ένα μήνυμα στις 9:14 μια τιτία με φωνή ελαφριά και ψεύτικα γλυκιά, σαν να υπενθύμιζε σε μια γειτόνισσα να επιστρέψει ένα ταψί. «Γεια σου, Νάντσι. Νομίζω ότι υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα με τον λογαριασμό του νερού. Πιθανώς είναι απλώς ένα τεχνικό λάθος. Μπορείς να ελέγξεις τον λογαριασμό σου? Ενημέρωσέ με. Ελπίζω να είσαι καλά». Δεν απάντησα. Στις 9:37 τηλεφώνησε ο Σαμ. Δεν άφησε μήνυμα. Στις 10:02 ένα μήνυμα. «Άλλαξες κάτι με την τράπεζα». Ούτε σε αυτό απάντησα. Έσβησα το φως, ξάπλωσα στο κρεβάτι και κοιμήθηκα βαθιά για πρώτη φορά μετά από εβδομάδες. Το επόμενο πρωί άρχισε για τα καλά. Μέχρι να τελειώσω τον καφέ μου είχα 7 αναπάντητες κλήσεις και 3 νέα φωνητικά μηνύματα. Ένα από την Τζένα, με πιο έντονο τόνο τώρα. «Νάνση, λαμβάνουμε μηνύματα σφάλματος σε κάθε πληρωμή. Το στεγαστικό, το σχολείο, ακόμα και η υπηρεσία αποκομιδής σκουπιδιών». Δεν είναι αστείο. Ένα από τον Σαμ. «Μαμά, πρέπει να μάθω τι συμβαίνει. Έληξε η κάρτα ή κάτι τέτοιο? Έχουμε συσσωρευμένα τέλη καθυστέρησης». Και ένα από τον Μάικλ. Η φωνή του ήταν ήρεμη, αβέβαιη. «Γεια σου, γιαγιά. Ο μπαμπάς είναι πολύ αναστατωμένος. Κάτι σχετικά με την τράπεζα. Δεν καταλαβαίνω ακριβώς, αλλά είσαι καλά. Μπορώ να έρθω. Αυτό το αποθήκευσα». Γύρω στις 11 χτύπησε το κουδούνι. Ήμουνα στην κουζίνα και έσπαζα μπιζέλια σε ένα μεταλλικό μπολ. Δεν βιάστηκα. Άφησα να περιμένουν. Όταν άνοιξα την πόρτα, ο Σαμ ήταν μόνος του. Αυτό με εξέπληξε. Συνήθως η Τζένα ερχόταν στις διαπραγματεύσεις. Ίσως σκέφτηκε ότι θα πήγαινε καλύτερα χωρίς αυτήν. «Μαμά», είπε, ήδη εξοργισμένος. «Τι στο διάολο συμβαίνει?» «Καλημέρα», είπα, κάνοντας την άκρη. Μπήκε χωρίς να περιμένει, όπως πάντα. Κάθισε στο τραπέζι της κουζίνας με σταυρωμένα χέρια, περιμένοντας μία εξήγηση. Επέστρεψα στα μπιζέλια μου. Η Τζένα προσπάθησε να πληρώσει την υποθήκη και οι λογαριασμοί μπλοκαρίστηκαν, είπε. «Η εταιρεία φυσικού αερίου τηλεφώνησε. Η δόση για τα δίδακτρα δεν πληρώθηκε». «Τι έκανες?» «Σταμάτησα». «Τι σταμάτησες?» «Τις πληρωμές». Με κοίταξε. «Γιατί?» «Επειδή δεν είναι πια δική μου ευθύνη». «Δεν λειτουργεί έτσι». Γύρισα προς το μέρος του. «Όχι, Σαμ. Ακριβώς έτσι λειτουργεί. Οι λογαριασμοί μου, τα χρήματά μου, η επιλογή μου». Σηκώθηκε ταραγμένος. «Δεν μπορείς να τα κόψεις έτσι απλά, μαμά. Έχουμε υποχρεώσεις. Ο αδερφός του Μάικλ έχει σχολική εκδρομή τον επόμενο μήνα, την ασφάλεια του σπιτιού. Δεν συμφώνησα για αυτές τις υποχρεώσεις?» «Ναι, συμφώνησες», μου απάντησε απότομα. «Κάθε φορά που έλεγες ναι. Κάθε φορά που προσφερόσουν να βοηθήσεις, δημιούργησες αυτό το σύστημα».
Και τώρα το αποσυναρμολόγησα. Με κοίταξε σαν να μιλούσα μια γλώσσα που δεν καταλάβαινε. «Αυτή δεν είσαι εσύ». «Δεν ξέρεις ποια είμαι», είπα ήσυχα. «Ξέρεις την εκδοχή μου που πάντα λέει ναι, τη γυναίκα που υπογράφει επιταγές χωρίς να διαβάζει τα ψηλά γράμματα?» «Αυτή δεν είμαι πια εγώ». Περπατούσε στην κουζίνα τρίβοντας το μέτωπό του. «Δεν μπορούμε να αφήσουμε όλες αυτές τις λογαριασμούς να περάσουν. Η δουλειά της Τζένα είναι εποχιακή. Έχω μία συνάντηση σύντομα. Αν συνεχιστεί αυτό, θα πρέπει να προσαρμοστείς». Σταμάτησε. «Το κάνεις αυτό για να μας τιμωρήσεις». «Όχι», είπα. «Το κάνω αυτό για να θυμάμαι ποια είμαι». Η σιωπή παρατάθηκε. Με κοίταξε και μετά με κοίταξε πραγματικά. Και για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό είδα αβεβαιότητα στο πρόσωπό του. Όχι θυμό, όχι αίσθηση δικαιώματος, μόνο μία λάμψη αναγνώρισης. Σαν να άρχιζε να συνειδητοποιεί ότι το θεμέλιο κάτω από τα πόδια του ήμουν πάντα εγώ και ότι είχα φύγει. «Έπρεπε να με είχες προειδοποιήσει», μουρμούρισε. «Σε προειδοποίησα κάθε φορά που δάγκωνα τη γλώσσα μου». Δεν απάντησε. Απλώς πήρε τα κλειδιά του και πήγε προς την πόρτα. «Θα μιλήσω στη Τζένα», είπε, σαν να ήταν απειλή ή ίσως οικεσία. «Κάντο». Όταν η πόρτα έκλεισε πίσω του, κάθισα με τον μπολ μου με τα μπιζέλια και ο ρυθμός του ξεφλουδίσματος με ηρέμησε σαν προσευχή. Είχε αρχίσει και δεν φοβόμουν. Κανόνισα ραντεβού με τον κύριο Χέλερ για την επόμενη μέρα. Είναι ο δικηγόρος μου για πάνω από 20 χρόνια. Χειρίστηκε την πώληση του φούρνου, την πρώτη πράξη για αυτό το σπίτι, ακόμη και τη σύνταξη του καταπιστευματικού κεφαλαίου, όταν σκέφτηκα ότι τα αποταμιεύματα για το κολέγιο του Μάικλ ίσως χρειάζονταν προστασία. Ποτέ δεν ήμασταν φίλοι, αλλά πάντα καταλαβαίνόμασταν. Δεν μου μιλάει με υπεροψία, δεν υποθέτει ότι χρειάζομαι εξηγήσεις. Το εκτιμώ αυτό σε έναν άντρα. Το γραφείο του δεν έχει αλλάξει εδώ και μια δεκαετία. Τα ίδια σκονισμένα δερμάτινα καθίσματα, οι ίδιες φωτογραφίες των εγγονιών του στο ράφι. Όταν έφτασα, σηκώθηκε και μου έσφιξε το χέρι με μια ζεστασιά που δεν ήταν ακριβώς στοργή, αλλά κάτι πολύ κοντά σε αυτό. «Μις Ντάλτον», είπε, «έχω καιρό να σας δω». Ήμουν απασχολημένη πληρώνοντας για τη ζωή άλλων ανθρώπων, απάντησα. «Αλλά αυτό τελειώνει σήμερα». Σήκωσε ένα φρύδι. «Φαίνεται ότι πρέπει να φτιάξω καφέ». Του έδωσα ένα φάκελο με όλα όσα είχα οργανώσει εκ των προτέρων ενημερωμένα εκαθαριστικά λογαριασμών, μια περίληψη των μεταφορών και μια χειρόγραφη σημείωση με τίτλο «Προσαρμογές περιουσίας μη διαπραγματεύσιμες». Ξεφύλισε τα χαρτιά. «Δεν διστάζετε». «Όχι, Ντέιβιντ. Έχω κάνει αρκετά από αυτό». Κούνησε αργά το κεφάλι. «Και ο γιος σας. Θα τα καταφέρουμε. Και ο εγγονός σου. Αυτός είναι ο λόγος που είμαι εδώ. Θέλω να βεβαιωθώ ότι ό,τι αφήνω θα φτάσει πραγματικά σε αυτόν. Περάσαμε τις επόμενες 2 ώρες εξετάζοντας τα πάντα. Ενημέρωσε τη διαθήκη μου. Αφαίρεσε τον Σάμ ως εκτελεστικό. Τον αντικατέστησε με έναν ανεξάρτητο διαχειριστή. Έθεσε τους όρους της νέας αμετάκλητης εμπιστοσύνης. Ο Μάικλ θα λάβει τον πλήρη έλεγχο στα τριάα του, με επιδόματα για εκπαίδευση και έκτακτες ανάγκες μέχρι τότε. Μία ρήτρα για ιατρικές δυσκολίες. Μία ρήτρα για πρόωρη ανάληψη μόνο με συμβολεογραφική αιτιολόγηση. Δεν είχα σκοπό να παραδώσω άλλο ένα άρωμα μόνο και μόνο επειδή κάποιος είπε «Είμαστε λίγο στενάχωροι αυτό το μήνα». Μετά ήρθε η σειρά του σπιτιού. Κοίταξα γύρω από το γραφείο του, ενώ εκείνος συνέτασε τα έγγραφα της παραίτησης από τα δικαιώματα. Ξέρω ότι ο Σαμ πάντα θεωρούσε ότι αυτό το σπίτι θα ήταν δικό του. Ο κύριο Χέλερ δεν απάντησε. Ποτέ δεν σχολιάζει τις οικογενειακές σχέσεις, αλλά είδα τη λάμψη στα μάτια του. Θέλω να μείνει εκτός κληρονομικής διαδοχής. Είπα ότι αν πεθάνω, θέλω να πάει κατευθείαν στο Μάικλ ή να πουληθεί και τα έσοδα να προσθεθούν στο καταπίστευμά του. Έκανε σημειώσεις. Σε κάποιο σημείο έσκυψε προς τα πίσω και ρώτησε «Θέλετε να αφήσετε τίποτα στον γιο σας?» Το σκέφτηκα για αρκετή ώρα. Τότε είπα «Όχι. Όχι από κακία, όχι από θυμό, απλά επειδή ήταν καιρός να αφήσω το δεσμό, υπογράψαμε τα πάντα».
Μου έδωσε αντίγραφα, μου εξήγησε το χρονοδιάγραμμα, τα επόμενα βήματα. Άκουσα, κατάλαβα. Όταν τελείωσε, σηκώθηκε για να με συνοδεύσει έξω. «Μις Ντάλτον», είπε, «για ό,τι αξίζει, έχω δει πολλές οικογένειες σαν τη δική σας. Οι περισσότερες από αυτές δεν κάνουν ποτέ αυτό που κάνετε εσείς». «Τι είναι αυτό?» «Παίρνετε πίσω την αφήγηση». Χαμογέλασα. «Ωραία», είπα, «γιατί δεν έχω τελειώσει ακόμα». Ο Μάικλ ήρθε εκείνη την Κυριακή. Άκουσα το αυτοκίνητό του πριν το δω, το απαλό κροτάλισμα της εξάτμισης, το ελαφρύ σφύριγμα όταν έκανε όπισθεν πολύ γρήγορα. Πάντα παρκάρει στραβά, μισό έξω από το χαλίκι, όπως έκανε ο πατέρας του σε εκείνη την ηλικία. Μερικές συνήθειες κληρονομούνται, είτε το θέλεις είτε όχι. Ήμουν στον κήπο όταν ανέβηκε το μονοπάτι, τα παπούτσια του να τσακίζουν τα ξερά φύλλα. Δεν σηκώθηκα, απλώς σκούπισα τα χέρια μου στην ποδιά μου και έγνεψα προς την καρέκλα απέναντί μου. «Γιαγιά», είπε. «Μάικλ». Κάθισε, κοίταξε γύρω του. «Τα τριαντάφυλλά σου είναι ψηλότερα από την τελευταία φορά. Δεν χρειάζονται πολλά για να μεγαλώσουν, μόνο χώρο και χρόνο». Δεν χαμογέλασε, απλώς έγνεψε τραβώντας ένα χαλαρό νήμα στο μανίκι του. «Υποθέτω ξέρεις γιατί είμαι εδώ. Φαντάζομαι ότι σε έστειλαν οι γονείς σου». «Κατά κάποιον τρόπο, αλλά ήθελα να έρθω». Αυτό τράβηξε την προσοχή μου. Έσκυψε μπροστά με τους αγκώνες στα γόνατα. Όλα έχουν πάει κατά διαόλου στο σπίτι. Η μαμά είναι σε άσχημη κατάσταση. Ο μπαμπάς είναι πιο ήσυχος από ό,τι τον έχω δει ποτέ, συνεχίζει να περπατάει και να μουρμουράει για προδοσία. Δεν είπα τίποτα. Μου είπαν ότι τα έκλεισες όλα. Τα χρήματα, τον λογαριασμό του σπιτιού, ακόμα και τα δίδακτρα του έθαν. Σωστά. Γιατί? Τον κοίταξα. Τον κοίταξα πραγματικά. Τα μαλλιά του ήταν πιο μακριά από το συνηθισμένο. Το σαγόνι του λίγο πιο έντονο. Δεν ήταν πια αγόρι. Και ίσως αυτό σήμαινε ότι μπορούσα να μιλήσω ανοιχτά. Γιατί συνειδητοποίησα ότι αγόραζα μια θέση σε ένα τραπέζι όπου δεν ήμουν πλέον ευπρόσδεκτη. Τρόμαξε λίγο. «Δεν το έκανα για να σε πληγώσω», πρόσθεσα. «Αλλά δεν θα συνεχίσω να δίνω κομμάτια του εαυτού μου μόνο και μόνο για να μπορούν οι άλλοι να προσποιούνται ότι δεν υπάρχω». «Δεν ήξερα ότι το έλεγαν αυτό», μουρμούρισε, «για την αποφοήτηση, για σένα». «Το ξέρω. Θα είχα πει κάτι». «Όχι», τον διέκοψα απαλά. «Θα είχες βρεθεί στη μέση και δεν είναι αυτή η θέση σου». Κοίταξε τα χέρια του. «Απλά δεν πίστευα ότι θα γινόταν τόσο άσχημα». «Ενώ, ήξερα ότι τα πράγματα ήταν περίεργα, αλλά νόμιζα ότι δεν σε πείραζε». «Φαινόσουν πάντα τόσο ήσυχος». «Το να είσαι ήσυχος δεν σημαίνει ότι είσαι εντάξει». Κούνησε αργά το κεφάλι. Υπήρξε μια παύση και μετά σήκωσε το βλέμμα. «Πήρα ένα γράμμα από την τράπεζα». Σχετικά με ένα καταπίστευμα στο όνομά μου». «Από εσένα». «Ναι». «Γιατί?» «Επειδή ακόμα πιστεύω σε σένα». Φαινόταν έκπληκτος. «Ακόμα και μετά από όλα αυτά, εσύ δεν είσαι σαν αυτούς». Έτριψε το πρόσωπό του με το χέρι. «Δεν ξέρω τι να πω. Δεν χρειάζεται να πεις τίποτα». «Θέλω να πω. Θέλω να ξέρεις». Σε παρακολουθούσα. Ειλικρινά, εδώ και χρόνια παρατηρούσα διάφορα πράγματα. Πώς η μαμά ζητούσε πάντα περισσότερα. Πώς ο μπαμπάς φερόταν σαν να είχε κερδίσει τα πράγματα που του έδινες. Έκανε μια παύση. Πίστευα ότι έτσι λειτουργούσαν οι οικογένειες, ότι οι γονείς δίνουν συνεχώς και τα παιδιά απλώς παίρνουν. Αλλά τώρα κούνησε το κεφάλι του. «Δεν θέλω να γίνω σαν αυτούς». Τότε ένιωσα κάτι να αλλάζει μέσα μου. Όχι ακριβώς χαρά, αλλά μια αίσθηση ηρεμίας, σαν να έβλεπα το τελευταίο κομμάτι του παζλ να μπαίνει στη θέση του. «Δεν θα γίνεις», είπα. «Όχι αν συνεχίζεις να κάνεις τον εαυτό σου αυτή την ερώτηση». Χαμογέλασε. Μικρό, κουρασμένο, αλλά αληθινό. «Ευχαριστώ που με εμπιστεύεσαι. Εμπιστεύομαι αυτό που γίνεσαι». Έκτινε το χέρι του πάνω από το τραπέζι και μου έπιασε το χέρι. Η λαβή του ήταν ζεστή, δυνατή, καθόλου σαν του πατέρα του. Καθίσαμε εκεί για πολλή ώρα παρακολουθώντας τον άνεμο να περνάει μέσα από τους τριανταφυλλιές.
Χωρίς δράμα, χωρίς απαιτήσεις, μόνο ο ήχος των φίλων και η σιωπηλή κατανόηση ότι κάτι μεταξύ μας είχε επιδιορθωθεί. Δεν χρειάζεται να λέγονται όλα φωναχτά. Μερικές αλήθειες είναι καλύτερο να αφήνονται να ανθίσουν από μόνες τους. Ήρθαν μια Πέμπτη, αργά το απόγευμα, χωρίς προειδοποίηση, με καταιγίδα στα μάτια τους. Είδα το αυτοκίνητο να σταματάει από το παράθυρό μου. Η Τζένα με γυαλιά ηλίου, τα χέρια σταυρωμένα, ο Σαμ πίσω από το τιμόνι, το σαγόνι σφιγμένο σαν κάποιος που ετοιμάζεται για μάχη. Δεν ήρθαν για να μιλήσουν. Ήρθαν για να διεκδικήσουν κάτι που νόμιζαν ότι τους ανήκε ακόμα. Δεν δίστασα. Άνοιξα την πόρτα πριν, την πόρτα, χτυπήσουν. «Δεν θα μας αφήσεις να μπούμε», είπε η Τζένα. Έκανα ένα βήμα πίσω. Δεν το είπα αυτό. Πέρασε δίπλα μου σαν ατμός από βραστήρα. Ο Σαμ την ακολούθησε πιο ήσυχα. Αυτό με ανησύχησε περισσότερο. Κάθισαν στο τραπέζι της κουζίνας. Εγώ έμεινα όρθια. «Μας ευνηδίασες», άρχισε η Τζένα. «Θα μπορούσες τουλάχιστον να είχες την ευπρέπεια να μας μιλήσεις πριν τα πάρεις όλα από κάτω μας?» «Δεν ήξερα ότι χρειαζόμουν άδεια για να χρησιμοποιήσω τα δικά μου χρήματα», είπα. Ο Σάμ αναστέναξε. «Έλα μαμά, αυτό είναι σοβαρό. Έκοψες κάθε γραμμή υποστήριξης χωρίς προειδοποίηση. Τα δίδακτρα του Μάικλ, την υποθήκη, τα κοινόχρηστα». «Το ξέρω». «Έχουμε μια ζωή», είπε απότομα η Τζένα. «Έχουμε 2 παιδιά. Δεν μπορείς να εξαφανίζεσαι έτσι απλά». «Δεν εξαφανίστηκα. Έκανα ένα βήμα πίσω. Είναι το ίδιο πράγμα». «Όχι», είπα ότι δεν είναι. Ακολούθησε μια μακρά σιωπή. Τότε ο Σάμ είπε προσεκτικά. «Θέλουμε απλά να καταλάβουμε, αυτό είναι όλο». «Όχι», είπα ξανά, αλλά αυτή τη φορά με ήπιο τόνο. «Θέλετε να με πείσετε ή, αν αυτό αποτύχει, να με κάνετε να νιώσω ένοχος, αλλά δεν θέλετε να καταλάβετε». Φάνηκε πληγωμένος. Η Τζένα φαινόταν έξαλλη. «Πάντα μας βοηθούσες», είπε. «Από την πρώτη μέρα και τώρα ξαφνικά νομίζεις ότι είσαι το θύμα». Άφησα τα λόγια να αιωρούνται, μετά κάθισα και τους κοίταξα και τους 2 στα μάτια. «Ξέρετε πόσα σας έχω δώσει». Έμειναν σιωπηλοί. «Εννοώ, πραγματικά, ξέρετε». «Ξέρετε πόσο μου κόστισε ο φωτογράφος του γάμου σας?» «Η προκαταβολή για το σπίτι. Η καινούρια μονάδα HVS. Τη φορά που εξαργύρωσα νωρίτερα την ετήσια σύνταξή μου για να μπορέσει ο Ήθαν να πάει σε ένα σχολείο όπου δεν θα ήταν πολύ καταβεβλημένος». Ακόμα σιωπή. Πλήρωσα για 3 διακοπές στις οποίες δεν με προσκάλεσαν. 2 αυτοκίνητα στα οποία δεν έκανα ποτέ βόλτα. Τρόφιμα που δεν δοκίμασα ποτέ. Καθηγητές που δεν γνώρισα ποτέ. Η Τζένα μετακινήθηκε στη θέση της. Ο Σαμ κοίταξε κάτω. «Δεν είμαι πικραμένη», συνέχισα. «Αλλά τώρα έχω ξυπνήσει. Και συνειδητοποιώ ότι χρηματοδοτούσα τη ζωή σας για να μείνω στην περιφέρεια σας. Όχι για να με αγαπάτε, αλλά για να με ανέχεστε. Δεν θα το κάνω πια». Ο Σαμ καθάρισε το λαιμό του. «Δεν λειτουργεί έτσι η οικογένεια?» «Όχι», είπα, «αλλά έτσι λειτουργεί η δική μας». Η Τζένα σηκώθηκε. «Ώστε έτσι?» «Μας αποκόβεις σαν να είμαστε ξένοι». Σηκώθηκα κι εγώ. «Όχι, οι ξένοι παίρνουν μία χειραψία. Εσείς παίρνετε σαφήνεια. Αυτή χλέβασε. Τι θα συμβεί αν σου συμβεί κάτι, Νάνση? Ποιος θα παίρνει τις αποφάσεις τότε?» «Το έκανα ήδη», είπα. «Η διαθήκη έχει ενημερωθεί. Το σπίτι έχει εκχωρηθεί. Τα χρήματα είναι εξασφαλισμένα. Όλα είναι νόμιμα». Τώρα σηκώθηκε και ο Σαμ. «Άλλαξες τη διαθήκη?» «Ναι, στο Μάικλ». Στο Μάικλ το πρόσωπό του παραμορφώθηκε. Όχι μόνο από θυμό, αλλά από κάτι πιο πρωτόγονο. Από απώλεια. Από το σοκ της άρνησης του δικαιώματος. Είναι παιδί. Είναι ο μόνος που με βλέπει ακόμα. Η Τζένα έψαξε την τσάντα της. «Θα το μετανιώσεις?» «Όχι», είπα. «Μετανιώνω που περίμενα τόσο καιρό. Δεν είπαν αντίο». Απλά έφυγαν, κλείνοντας με δύναμη την πόρτα πίσω τους. Παρακολούθησα το αυτοκίνητό τους να απομακρύνεται μέχρι να κατακαθίσει η σκόνη. Μετά γύρισα μέσα, έβρασα νερό, κάθισα στο παράθυρο με το τσάι μου. Ο ήλιος άρχιζε να δύει. Το σπίτι ήταν πάλι ήσυχο, αλλά για πρώτη φορά μετά από χρόνια αυτή η ησυχία μου φαινόταν δικαιωματική. Το γράμμα ήρθε τη Δευτέρα. Όχι email, όχι μήνυμα.
Ένα πραγματικό γράμμα. Παχύ-κρεμ φάκελο, επίσημο χειρόγραφο. Το αναγνώρισα πριν το ανοίξω. Το γραφείο του δικηγόρου του Σαμ. Δεν το είχε γράψει καν ο ίδιος. Κάθισα στο τραπέζι της κουζίνας με το χαρτοκόπτη στο χέρι, κοιτάζοντας το όνομα που ήταν τυπωμένο στη γωνία. Barford and Ellis. Οικογενειακό δίκαιο. Το άνοιξα χωρίς να διστάσω. Μέσα υπήρχαν 2 σελίδες, τακτοποιημένα δακτυλογραφημένες με ακριβή γλώσσα, χωρίς συναισθήματα. Η παρούσα επιστολή χρησιμεύει για την επίσημη αναγνώριση των πρόσφατων αλλαγών στις οικονομικές συμφωνίες που είχαν προηγουμένως συνάψει η Κανάνση Ντάλτον και ο κ. Σάμιουελ Ντάλτον και η οικογένειά του. Δεδομένης της μακροχρόνιας φύσης των εν λόγω συμφωνιών, ζητούμε διευκρίνηση των προθέσεων της Κας Ντάλτον για το μέλλον, ιδίως όσον αφορά την εκπαιδευτική υποστήριξη και τη διανομή περιουσίας. Ζητούμε επίσης να προγραμματιστεί μια διαμεσολαβητική συζήτηση προκειμένου να εξασφαλιστεί η αμοιβαία κατανόηση και να αποφευχθούν μελλοντικές παρεξηγήσεις ή δημόσια κλιμάκωση. Γέλασα, όχι δυνατά, μόνο ένα σύντομο πικρό γέλιο. Δημόσια κλιμάκωση, ανησυχούσαν ότι θα τους έφερνα ξανά σε δύσκολη θέση, ότι θα έκανα φασαρία, ότι θα έλεγα την αλήθεια πολύ καθαρά, πολύ ανοιχτά. Διπλώσα την επιστολή, την έβαλα στο τραπέζι και έφτιαξα τσάι. Μετά έβγαλα μια λευκή κάρτα από το σιρτάρι, μια από αυτές με τα πουλιά ζωγραφισμένα με ακουαρέλα στο μπροστινό μέρος. Μέσα έγραψα: «Αγαπητέ Σάμουελ, δεν υπάρχει καμία παρεξήγηση, δεν θα γίνει καμία συνάντηση, δεν θα υπάρξει περαιτέρω υποστήριξη, οικονομική, συναισθηματική ή άλλη. Σου εύχομαι ειρήνη και ελπίζω ότι κάποια μέρα θα καταλάβεις το βάρος της χάρης που σου δόθηκε με αγάπη. Μητέρα, δεν υπέγραψα μαμά. Δεν έγραψα με αγάπη. Σφράγισα το φάκελο, έγραψα τη διεύθυνση και τον έστειλα πριν προλάβω να αλλάξω γνώμη. Εκείνο το απόγευμα κατέβασα το ημερολόγιο από τον τοίχο και το πέταξα στον κάδο. Ήταν γεμάτο σημειώσεις για τα προγράμματα άλλων ανθρώπων. Παραλαβές με το αυτοκίνητο, σχολικές διακοπές, υπενθυμίσεις για την υποθήκη, όλα με το γραφικό μου χαρακτήρα, κανένα από αυτά δικό μου. Τον αντικατέστησα με έναν μικρό πίνακα ζωγραφικής που μου είχε δώσει η Κάρολ πριν από χρόνια. Ένα ήσυχο χωράφι, ένα δέντρο, κανένα μονοπάτι. «Σίγουρα είσαι καλά?» με ρώτησε όταν της τηλεφώνησα. «Είμαι καλύτερα από καλά», της απάντησα. «Είμαι ήσυχη». Με κατάλαβε. Η ησυχία για γυναίκες σαν εμάς δεν είναι σιωπή. Είναι ελευθερία. Το είδος που κανείς δεν μπορεί να σου πάρει πίσω. Το τελευταίο πράγμα που έδωσα ήταν το πιάνο. Ήταν στο σαλόνι για χρόνια. Ξεσυντονισμένο. Αχρησιμοποιητό. Ο Σαμ έπαιρνε μαθήματα όταν ήταν μικρός, 2 χρόνια πριν παρακαλέσει να σταματήσει. Είπε ότι τα πλήκτρα τον έκαναν να νιώθει άγχος. Ποτέ δεν τον ανάγκασα. Ποτέ δεν τον ανάγκασα να τελειώσει πράγματα που δεν του άρεσαν. Αλλά κράτησα το πιάνο γιατί γέμιζε το δωμάτιο, γιατί μου θύμιζε ότι κάποτε υπήρχε μουσική. Την περασμένη εβδομάδα τηλεφώνησα στο τοπικό κοινοτικό κέντρο και ρώτησα αν δέχονταν όργανα. Η γυναίκα στο τηλέφωνο ακούστηκε έκπληκτη. «Λειτουργεί ακόμα?» ρώτησε. «Δεν ξέρω», απάντησα, «αλλά έχει ακόμα βάρος». Έστειλε 2 νεαρούς με ένα καρότσι και ένα φορτηγάκι. Ήταν προσεκτική, ακόμα και σεβαστική. Ένας από αυτούς, ένα αγόρι με ντροπαλή φωνή και μακριές βλεφαρίδες, με ρώτησε αν είχα παίξει ποτέ και του είπα. Χαμογέλασε. Και η γιαγιά μου έπαιζε. Έμαθε μόνη της όταν ήταν 60 ετών. Κούνησα το κεφάλι. Ποτέ δεν είναι αργά για να ξανακάνεις κάτι. Να ηχεί. Όταν έφυγαν, το σαλόνι φαινόταν μεγαλύτερο, φωτεινότερο. Το πάτωμα όπου στεκόταν το πιάνο είχε ξεθοριάσει σε ένα τέλειο ορθογώνιο. Δεν βιάστηκα να το καλύψω, το άφησα να φαίνεται. Εκείνο το βράδυ ήρθε ο Μάικλ. Δεν χτύπησε την πόρτα, απλά μπήκε στην κουζίνα με μια τσάντα με ψώνια και 2 κονσέρβες σούπα. «Πάντα φέρνεις περισσότερα από όσα χρειάζομαι», του είπα. «Δεν μου αρέσει να τρως τόστ για δείπνο». «Μου αρέσει το τόστ». Έβαλε τη σούπα στη φωτιά. «Θα φτιάξουμε στιφάδο». Κάθισε και έτσι κάθισα.
Τον άφησα να κόψει λάθος τα καρότα, τον άφησα να το καρικεύσει πολύ ελαφρά, τον άφησα να ανακατεύει με ένα κουτάλι που ήταν πολύ μικρό. Και ήταν το καλύτερο δείπνο που είχα φάει εδώ και χρόνια. Μετά παίξαμε χαρτιά. Δεν μιλήσαμε για τον Σαμ, δεν μιλήσαμε για την Τζένα, δεν μιλήσαμε για τίποτα που απαιτούσε ιστερία, μόνο για το παρόν. Μόνο για το κτύπημα των χαρτιών και την αργή εγκατάσταση της εμπιστοσύνης στον αέρα μεταξύ μας. Πριν φύγει, σταμάτησε στην πόρτα. «Είσαι πραγματικά εντάξει?» ρώτησε. «Ναι», είπα, «για πρώτη φορά». «Νομίζω ότι είμαι». Με φίλησε στο κεφάλι, όπως έκανε ο πατέρας του όταν ακόμα πίστευε ότι μπορούσα να τα διορθώσω όλα. Όταν η πόρτα έκλεισε πίσω του, κάθισα μόνη για λίγο. Όχι μοναχική, απλά γεμάτη. Γεμάτη με τον δικό μου χώρο, τον δικό μου χρόνο, τη δική μου ιστορία. Φτάνεις σε μια ηλικία όπου σταματάς να εξηγείς τις επιλογές σου. Σταματάς να ζητάς άδεια για να είσαι ολόκληρος. Σταματάς να απολογείσαι που δεν είσαι αυτός που οι άλλοι ήθελαν να είσαι, όταν σταμάτησαν να σε βλέπουν ως άτομο. Δεν είμαι πλέον αόρατη. Δεν είμαι πλέον βολική. Και δεν θα σιωπήσω για να νιώσουν οι άλλοι άνετα. Αν ακόμα διαβάζεις, αν κάποιο μέρος αυτού σου θύμισε τη ζωή σου, τότε άκου αυτό. Έχεις το δικαίωμα να επιλέξεις τον εαυτό σου. Έχεις το δικαίωμα να πεις αρκετά. Έχεις το δικαίωμα να είσαι αυτός που φεύγει με την πλάτη ίσια και το όνομά σου να παραμένει δικό σου. Και αν ποτέ νιώσεις μόνο σε αυτή την επιλογή, να ξέρεις ότι κάποιος άλλος την έκανε επίσης. Και τα πάει μια χαρά. Ακολούθησε για περισσότερες ιστορίες όπως αυτή. Και αν σε άγγιξε, άφησε ένα σχόλιο. Ίσως ήρθε η ώρα να πεις και τη δική σου.